Κύριε Κατσατήρη, καλημέρα. Καλημέρα στους ακροατές και στους ακροάτες σας. Ακούσατε νομίζω το θέμα, το ξέρετε. Είναι ένα θέμα που απασχολεί τους πολίτες, γιατί ενώ θα συνήθως πηγαίναμε στη Λευκάδα ή να πάμε στη Βόνιτσα να αγοράσουμε κάτι, σήμερα με τα διόδια αυτά, τα 3 και 3, το ληστρικά πλέον, έχουν αυτοί τα διόδια εμφανίζονται παντού και δεν τολμούμε να βγούμε από το σπίτι μας. Ποια είναι η θέση σας και τι πρέπει να γίνει, αυτό θέλω να πω. Κύριε Κατσατζίδη, τα διόδια στα οποία αναφέρεστε για την υποθαλάσσια του ακτίου έχουν, να κάνουν, είναι, έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά με τα διόδια ανά την Ελλάδα και την διαχείριση η οποία γίνεται από τις εταιρείες και το κράτος. Τα διόδια είναι γνωστό ότι γίνονται, υπάρχουν για την αποκατάσταση, του έργου αρχικά και περιβόντως υπάρχει ένα κόμιστρο ως ανταποδοτικό, δηλαδή για την διαχείριση των δρόμων, για την διαχείριση των ίδιων των μηχανημάτων κτλ. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με τις συμβάσεις και το κόμιστρο έχει να κάνει κυρίως με τις συμβάσεις οι οποίες υπογράφονται από το κράτος με τις εταιρείες που διαχειρίζονται τα διόδια ή από το ίδιο το κράτος αν διαχειρίζεται το κράτος τα διόδια. Εμείς έχουμε θέσει, η άποψή μας όσον αφορά τα διόδια είναι ότι θα πρέπει να κυμαίνονται σε μια λογική και να αξιολογούν και την κρίση και την οικονομική κατάσταση, να γίνει μια έρευνα, να δούμε ποιοι άνθρωποι χρησιμοποιούν τα διόδια, αν μπορούν να μειωθούν και γενικώς πρέπει να μειωθούν τα διόδια. Διότι οι κυβερνήσεις, από όσο εγώ θυμάμαι, η λογική τους είναι να αυξάνουν τα κόμιστρα τόσο έτσι ώστε να κερδίζουν περισσότερο οι εταιρείες. Υπό αυτή την έννοια και τα διόδια του ακτίου θεωρώ ότι πρέπει να μειωθεί το κόμιστρο εφόσον αναφέρονται στο Υπουργείο. Το Υπουργείο πρέπει να πάρει την πολιτική απόφαση να μειώσει τα κόμιστρα, διότι η κρίση έχει οδηγήσει σε μείωση των εισοδημάτων των ανθρώπων. Υπό αυτή την έννοια πρέπει να μειωθεί και αυτό. Είναι μια λογική αυτή. Έτσι, υπάρχει μια λογική σε αυτό. Και θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να γίνει και μια έρευνα χρήσης των διόδιων. Ποιοι άνθρωποι τα χρησιμοποιούν? Είναι μόνο τουρίστες? Μήπως είναι και εργαζόμενοι σε περιοχές στη Βόνιτσα, στο αεροδρόμιο, οι αγρότες, οι οποίοι πηγαίνουν στα χωράφια τους? Πρέπει, μπορούν να πληρώνουν τόσο, εφόσον έχουν συνεχή διέλευση από εκεί? Το θέμα τίθεται ένα ερώτημα πάντως. Εγώ συμφωνώ ότι έτσι όπως το παρουσιάσετε είναι το θέμα. Το θέμα που πρέπει να επεξεργαστούμε από εδώ και πέρα, γιατί θα μιλήσουν μετά από εσάς οι δήμαρχοι των πρωτευουσών του νομού Λευκάδας και Πρέβεζας, εάν μπορούμε πραγματικά, αναδεικνύοντας το θέμα, να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε πιέζοντας την κυβέρνηση, η οποία βέβαια ενώ ανήκε, ήταν δημόσιος φορέας τότε πλέον τα διόδια, τώρα δεν ξέρω, ξεπουλήθηκαν σε ιδιώτες. Τι ακριβώς γίνεται δεν ξέρω. Εάν μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα, δηλαδή πρέπει να μειωθεί το κόμιστρο αυτό που πληρώνουμε εκεί. Αυτό είναι το θέμα. Κύριε Κατσατζίδη, εφόσον σε τέτοια ζητήματα είναι γνωστό ότι εφόσον υπάρχει ομοθυμία και κοινός αγωνιστικός παλμός με συγκεκριμένη κατεύθυνση, νομίζω ότι μπορούμε να πετύχουμε πράγματα. Και είναι γεγονός ότι πρέπει να αναδειχθεί το ζήτημα και από τους δημάρχους και από την περιφέρεια και από την περιφέρεια του Λοκαρνανίας και από τους βουλευτές, έτσι ώστε να πιέσουμε το Υπουργείο να μειώσει τα κόμιστρα διέλευσης. Και ξαναλέω ότι πρέπει να γίνει μια συντονισμένη προσπάθεια προς αυτή την κατεύθυνση αρχικά, αλλά και δευτερευόντως να διεκδικήσουμε μελέτες οι οποίες να αναδεικνύουν και τα χαρακτηριστικά διέλευσης. Πολύ σωστό είναι αυτό που λέτε. Και νομίζω ότι αυτή νομίζω είναι μια κατεύθυνση που θα δώσει, αν θέλετε, αντικειμενικά θα περιγράψει αυτά και αυτά που είπατε προηγούμενα, και μια μελέτη ποιοι περνούν απέναντι, είναι οι εργαζόμενοι, οι αγρότες, αυτός ο κόσμος, η επικοινωνία μεταξύ των όμορων νομών. Δεν ξέρω αν παρόμοιο επιχειρήθηκε σε άλλες περιοχές, στη Φθιώτιδα, στη Λαμία και σε άλλες περιοχές, είχε αποτελέσματα η κινητοποίηση που λέτε εσείς. Νομίζω ότι είχε αποτελέσματα. Εκεί υπήρξε μείωση κομίστρου και μηδενικό κόμιστρο διέλευσης για ανθρώπους οι οποίοι χρησιμοποιούν συνεχώς τα διόδια, κάποια διόδια της περιοχής. Και σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι πρέπει να δούμε αυτή τη λογική, να πάμε να πιέσουμε το Υπουργείο. Εγώ από μεριάς μου είμαι διατεθειμένος να κάνω τέτοιες κινήσεις για μείωση του κομίστρου διέλευσης. Κύριε Μπάρκα, επειδή θα συνομιλήσω και με άλλους, καταρχάς να σας ευχαριστήσω
με την προθυμία που δείχνετε πάντοτε στα τοπικά θέματα και βεβαίως θα πάμε να συνομιλήσουμε με τον Δήμαρχο Λευκάδας και με τον Δήμαρχο ταυτόχρονα Πρέβεζας για να μπορέσουμε πραγματικά να διαμορφώσουμε αυτό το πλαίσιο των κινητοποιήσεων και ενδράσεων των θεσμικών οργάνων, ούτως ώστε ο πολίτης να πετύχει το αναμενόμενο αποτέλεσμα. Γιατί δεν μπορεί τώρα να πάμε στη Λευκάδα και να πρώτο 3 ευρώ και 3,6. Για όνομα του Θεού δηλαδή. Ακριβώς έτσι είναι και καταδίδει και σας ευχαριστώ πολύ και εγώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα.